Να διαβάσουμε και ένα απόσπασμα. Ναι. Να ανοίξουμε στην τύχη μία σελίδα και να διαβάσουμε τη μαρτυρία κάποιου από τις πολλές μαρτυρίες που έχω και είναι η μία πιο τραγική από την άλλη. Αυτό μου το έχει πει όπως ακριβώς συνέβη στη Ρεματιά που μαζευόντουσαν όλοι και έλεγε καθένας αυτά που είχε ζήσει. Λοιπόν, εκεί σε μία πέτρα σε αυτή τη Ρεματιά ο Τάσος ο Κοκκίνης είχε καθίσει και διηγότανε αυτά που έζησε εκείνη τη μέρα. Όταν έφτασαν οι Γερμανοί, βρισκόμουν στο σπίτι του Γιάννη Ζήση. Ήμουν φίλος με τα παιδιά του. Είδα από το παράθυρο τα αυτοκίνητα να σταματάνε στην πλατεία. Σε ένα από αυτά είχαν τους 12 ομήρους, μεταξύ των οποίων και τα 2 αδέλφια μου. Ο Θανάσης, ο ένας αδελφός μου, με είδε και αυτός και έκλαψε. Οι 12 όμηροι, φοβισμένοι και πλαντασμένοι από τη ζέστη, ζήτησαν λίγο νερό, αλλά δεν τους έδωσαν. Τους κρατούσαν και μέσα στον ήλιο και δεν τους άφηναν κανένα να τους πλησιάσει. Η μητέρα μου και η Ζαφύρα Σφουντούρη πλησίασαν τους Γερμανούς και ζήτησαν να ελευθερώσουν τους 12 ομήρους που δεν είχαν φταίξει σε τίποτα. Ήταν εκεί και ο Παπασωτήρης με τον πρόεδρο του χωριού, τον Χαράλαμπο Κίνια, και άλλους διστομίτες για τον ίδιο σκοπό. Τότε ο Γερμανός αξιωματικός που μιλούσε πολύ καλά ελληνικά, μόλις είδε τη Ζαφύρα, της είπε: «Τι θέλεις πάλι εσύ?» «Ήρθα γιατί έχεις πιάσει τον άντρα μου και τα παιδιά μου», το απάντησε. «Αλήθεια?» της είπε αυτός ειρωνικά. «Πάντως ξεκρίβωσα ότι είναι καλά παιδιά. Θα πάμε μέχρι το στήρι και αν γυρίσουμε νωρίς θα τους ελευθερώσουμε όλους σήμερα. Αλλιώς αύριο το πρωί». Κοντά στο στήρι οι αντάρτες είχαν στήσει ενέδρα και χτύπησαν τους Γερμανούς. Μετά τη μάχη οι Γερμανοί γύρισαν στο δίστομο και σταμάτησαν μπροστά στο σχολείο. Εκεί εκτέλεσαν τους 12 ομήρους. Τα είδε όλα η αδελφή μου η Μαρία, η οποία ήρθε τρέχοντας από την πίσω πόρτα. Ήταν πολύ ταραγμένη και τα είχε χαμένα. Κλαίγοντας, μας είπε ότι σκότωσαν τα αδέλφια μας. Τους σκότωσαν όλους. Ο Νίκος ο Λάμπρου, πριν τον σκοτώσουν, επιτέθηκε και χτύπησε ένα Γερμανό. Αυτοί τον κατατρύπησαν με τις λόγχες τους, τον έστησαν στον τοίχο και τον εκτέλεσαν. Λυσασμένοι κατέβασαν και τους άλλους από το αυτοκίνητο και τους κλωτσούσαν. Τους έστησαν στον τοίχο και τους τουφέκισαν. Έτσι είπε αυτός ο Γερμανός, ο Τεό, ο τραυματίας, με το πουκάμισο γεμάτο αίματα που η γραία πανούρια του πανουριά το έδωσε νερό. «Καπούτ», είπε και μετά ελληνικά, «σκοτώσε τους όλους» και ξεψύχησε. «Εγώ φοβήθηκα και έφυγε», έλεγε κλαίγοντας η αδελφή μου. Έτσι άρχισε η σφαγή, συνεχίζει ο Τάσος Κοκκίνης. Εγώ ήμουν μέσα στο σπίτι και έβλεπα πίσω από το παράθυρο. Είδα έναν Γερμανό κοντό και αδύνατο να μπαίνει στο σπίτι του Παναγιώτη Καραγιάννη η Τσεκούρα, που βρισκόταν απέναντι από το δικό μας. Ήταν μέσα γύρω στους 15 ανθρώπους. Ο Γερμανός πυροβολούσε με μανία. Άκουγα τις παρακτικές φωνές των χτυπημένων. Ύστερα επικράτησε απόλυτη ησυχία, δεν ακουγόταν τίποτα μέσα στο σπίτι. Ο Γερμανός έφυγε από εκεί και κατευθύνθηκε προς το σπίτι μας. Είμαστε μέσα 12 άτομα. Κρυφοκοίταζα από το παράθυρο. Τα ρούχα του ήταν γεμάτα αίματα. Αφού γκράστηκα για λίγο, εκείνη τη στιγμή χλιμίντρισαν τα άλογα από το διπλανό σπίτι του Γιώργου Μπάρλου. Έστρεψε την προσοχή του προς τα εκεί και είδε πιο πέρα 4 παιδιά που κοίταζαν σαστισμένα. Σήκωσε το όπλο του και σκότωσε τα 3 από αυτά. Το 4ο πρόλαβε και έφυγε. Ο Γερμανός συνέχισε το δρόμο του και συνάντησε άλλους Γερμανούς που έσερναν με κλάματα και κτυπήματα το Λουκά Σφουντούρη Ιπλή, τον Νίκο Περγαντά ή Φαναρά και κάποιους άλλους διστομίτες που μέσα στην ταραχή μου δεν γνώρισα. Μόλις έφτασαν μπροστά στην πόρτα του Γιάννη Ζήση, του γέρου Μπατσούνα, ο Νίκος Περγαντάς πετάχτηκε με ορμή και προσπάθησε να αποσπάσει από ένα Γερμανό το όπλο του φωνάζοντας: «Μη σκοτώνεις τα παιδιά, τι σου φταίνε?» Δημιουργήθηκε προς στιγμή κάποια σύγχυση και τα παιδιά που έσερναν μαζί τους οι Γερμανοί βρήκαν την ευκαιρία και το έσκασαν. Τον Νίκο Περγαντά, 52 χρόνων, τον σκότωσαν, καθώς και τη μάνα του Μαρία, 73 χρόνων, που έτρεχε πίσω από το γιο της κλαίγοντας με τα μαντίλια της λιμένα. Εμείς περιμέναμε, ώσπου άρχισαν να αναβαίνουν καπνοί και φλόγες στο πάνω πάτωμα που ήμασταν και αποφάσισαν τα 3 μεγαλύτερα κορίτσια να κατέβουν, να βγούμε έξω. Κατεβήκαμε, ψάξαμε στην αυλή, φωνάζαμε μπαμπά, δεν τον είδαμε και κάποια στιγμή αποφάσισαν να βγούμε έξω, άνοιξαν την αυλόπορτα και εκεί μας είδε ένας Γερμανός που ήταν εκεί. Εγώ είδα τα φορτηγά πάλι να στέκονται εκεί, σε αντίθετη κατεύθυνση, δηλαδή προς να φύγουν και στρατιώτες που πηδάγαν απάνω. Κατάλαβα ότι τώρα ετοιμάζονται να φύγουν. Ο Γερμανός όμως που μας είδε έκανε νόημα στη μεγάλη αδερφή μου που ήταν μπροστά, της έριξε και πετραδάκια να γυρίσουμε πίσω και να κρυφτούμε.
Αυτό μας έσωσε τη ζωή, γιατί αν ήταν κάποιος άλλος θα είχε αδειάσει το όπλο πολυβόλο του και θα μας είχε εκτελέσει και εμάς, όπως εκτελέστηκαν πολλά παιδιά. Παραδείγματος χάρη και 2 με το όνομά μου Αργύρης Φουντούρης, που ήταν ο πατέρας του και ο παππούς του και ο παππούς μου πρώτα ξαδέρφια και από εκεί το όνομα, και οι γιαγιάδες μας ήταν αδερφάδες. Για να πω ένα παράδειγμα μόνο. Εμείς κλειστήκαμε πίσω από την αυλόπορτα και περιμέναμε όσο ακούγαμε τα φορτηγά να φεύγουν, και όταν ησύχασε το χωριό βγήκαμε έξω και θέλαμε να πάμε στη γιαγιά μας, ελπίζοντας ότι θα ζουν ακόμα ο παππούς και η γιαγιά, της μάνας μου δηλαδή οι γονείς. Οι άλλοι είχαν ήδη πεθάνει από καιρό. Εκεί είδαμε ξαφνικά τον πατέρα μου χάμω. Εγώ πήγα να τρέξω κοντά του, οι αδερφές μου με κράτησαν γιατί είχαν καταλάβει ότι είναι νεκρός. Και το άλλο πρωί φώναξαν τη γιαγιά μου και αυτή μας πήρε από το χέρι και πήγαμε στην κάτω πλατεία. Είχαν βρει ένα κάρο 2-3 χιλιόμετρα έξω από το χωριό και απάνω ήταν νεκροί η μάνα μου και το ζευγάρι των γειτόνων που τους συνάντησαν οι Γερμανοί φεύγοντας και τους εκτέλεσαν και αυτούς όσο εκτελούσαν ό,τι ζωντανό βρίσκανε μπροστά τους. Εγώ φοβήθηκα από όλα αυτά που είδα, συνεχίζει ο Τάσος Κοκκίνης. Κατέβηκα στο Κατόι, σκεπάστηκα με τον μανδύα που είχε φέρει ο αδελφός μου ο Θανάσης από την Κρήτη όταν ήταν αιχμάλωτος των Γερμανών και μπήκα κάτω από ένα μεγάλο κοφίνι. Οι Γερμανοί όμως είχαν βάλει φωτιά σε διπλανά σπίτια και ο καπνός έμπαινε μέσα και μας έπνιγε. Έφυγα και πήρα το δρόμο για τον Αηλιά. Πριν καλά ξεκινήσω, έπεσα πάνω στους σκοτωμένους που πριν λίγο είχαν εκτελέσει οι Γερμανοί. Φοβήθηκα πολύ και γύρισα αμέσως στο σπίτι τρομαγμένος. Ύστερα από λίγο ένας Γερμανός ανέβαινε τη σκάλα μας. Μετά από 4-5 σκαλοπάτια σταμάτησε, αφού γκράστηκε 3-4 λεπτά και έφυγε. Καθώς κρυφοκοίταζα πίσω από το παράθυρο, είδα να σκοτώνουν τον Γιάννη Σφουντούρη στο σπίτι του οποίου είχαν μείνει το πρωί πριν να αναχωρήσουν για το στήρι. Έμεινα εκεί καρφωμένος πίσω από το παράθυρο να βλέπω τους Γερμανούς που έφευγαν. Ακούστηκαν φωνές και αλλαλαγμοί και κάποια φωνή να ξεχωρίζει. Έφυγαν οι Γερμανοί. Πήρα θάρρος και κατέβηκα στην πλατεία. Το σπίτι μου είναι κοντά. Εκεί είδα πολλούς σκοτωμένους. Τον Μητιάδη Νικολάου με τη γυναίκα του Κοντήλο και τα 2 μικρά κοριτσάκια τους. Το Χρήστο Κίνιο μπροστά στο μνημείο των ηρώων κάτω από το μεγάλο πλάτανο. Πάνω του ήταν πεσμένη η γυναίκα του που ούρλιαζε σαν πληγωμένο γρήμι και η μάνα του που έκλαιγε τραβώντας τα μαλλιά της. Ήταν ακόμα ζωντανός. Είδα και την παπαδιά εκεί στη μέση της πλατείας, με το πρόσωπο γεμάτο αίματα να στριφογυρίζει στα χέρια της ένα καλάμι. Μαζί με τη μητέρα μου και τις 2 αδελφές μου φύγαμε προς την Αγία Σωτήρα, αφήνοντας πίσω τους νεκρούς μας. Είχε νυχτώσει. Την άλλη μέρα γυρίσαμε με τη μητέρα μου και ψάξαμε για τα πτώματα των αδελφών μου. Τα βρήκαμε μέσα στο σχολείο πάνω στα θρανία, ξυλιασμένα με τα μάτια ορθά νύχτα γεμάτα φρίκι και πάνω στα πτώματα των αδελφών μου να κάθεται το σκυλί τους και να κλαίει. Συγκλονίστηκα με αυτά που έβλεπα, έμεινα άφωνος. Η μάνα μου και οι αδελφές μου κονάτισαν κάτω ουρλιάζοντας και φιλούσαν το χώμα κλαίγοντας, ώσπου ακούστηκε πάλι η ίδια σκληρή και απάνθρωπη φωνή. Έρχονται οι Γερμανοί. Φύγαμε πάλι και ήρθαμε εδώ στη ρεματιά της Ξέρνας. Αυτά έλεγε ο Τάσος Κοκκίνης καθισμένος πάνω στην πέτρα, βρώμικος, αξίριστος, χλωμός με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια, αγνώριστος. Από το βάθος της ρεματιάς ακουγόντουσαν κλάματα, βογγητά και μυρολόγια. Τα νυχτοπούλια τρομαγμένα φώναζαν και αυτά φτερουγίζοντας μέσα στη νύχτα, παίρνοντας μέρος σε αυτή την απόκοσμη συναυλία. Και οι διηγήσεις διχόντουσαν η μια την άλλη. Ίδιες εικόνες φρίκης και αποτροπιασμού, η μια πιο τραγική από την άλλη. Μια παρέα από γυναίκες, κουρνιασμένες πάνω στα βράχια, διηγόντουσαν η μια στην άλλη την ιστορία της, όπως την έζησε την ώρα που οι σατανάδες της κόλασης είχαν ορμήσει στο δίστομα και έδιναν παράσταση θηριωδίας. Αυτά μπόρεσα να γράψω. Ευχόμαστε στην επόμενη εκπομπή που θα συζητήσουμε για το δίστομο μετά τη σφαγή να έχουμε πιο ευχάριστα πράγματα, σίγουρα περισσότερο χρόνο, αλλά και περισσότερα και πιο ευχάριστα πράγματα να μας διηγηθείτε. Κάπως να έχουν απαλύνει λίγο ο χρόνος, να έχει απαλύνει ο χρόνος λίγο αυτές τις μνήμες, λίγο. Βέβαια πάντα επανέρχεστε είτε με το βιβλίο, είτε με κάποιες συνεντεύξεις, είτε με μνήμες, είτε με συζητήσεις, επανέρχεσαι στο γεγονός. Δεν είναι ευχάριστο σαφώς, αλλά ίσως τα πράγματα σιγά σιγά. Ναι, και ευχαριστώ που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία. Όπως ευχαριστώ και τον κύριο Γεωργιάδη που μου με έσπρωξαν όλοι να γράψω αυτό το βιβλίο. Πρώτα η οικογένειά μου, τα αδέρφια μου, ο άντρας μου, τα παιδιά μου, ο εγγονός μου. Γράψτε τα γιαγιά μου, λέει ο εγγονός μου, γιατί εσύ θα φύγεις και εμείς θα ξεχάσουμε αυτά που μας λες. Και έτσι αποφάσισα να τα γράψω και είναι αληθινά, είναι μαρτυρίες όλων.
Πολλοί από αυτούς ζουν ακόμη και δεν θα τολμούσα να γράψω στο βιβλίο μου, το οποίο έχει 3 χρόνια ζωής νομίζω. Δεν θα μπορούσα να γράψω κάποια ανακρίβεια, γιατί θα έπεφτε πάνω του στο βιβλίο μου και θα ένιωθα πολύ άσχημα να είχα γράψει κάτι που δεν ήταν αληθινό. Τα έγραψα όλα όπως μου τα διηγήθηκαν. Όπως τα έγραψα στην κασέτα που μου τα διηγόντουσαν, έτσι ακριβώς είναι γραμμένα. Δεν πρόσθεσα και δεν αφαίρεσα τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Η σφαγή του Διστόμου ήταν μία από τις τελευταίες γερμανικές θηριωδίες στην Ελλάδα. Έγινε αμέσως γνωστή μέσω του BBC στο εξωτερικό και προκάλεσε την κατακραυγή της διεθνούς κοινής γνώμης. Η γερμανική διοίκηση της Αθήνας επέριψε την ευθύνη αποκλειστικά στους κατοίκους του Διστόμου, επειδή, όπως ανέφερε σε ανακοίνωσή της, δεν συμμορφώθηκαν με τις στρατιωτικές εντολές. Μέχρι και σήμερα η Γερμανία αρνείται τις αποφάσεις των δικαστηρίων και τις αποζημιώσεις. Είχαμε 218 νεκρούς και αυτό ήταν σχετικά μικρός ο αριθμός για 2 λόγους. Οι περισσότεροι κάτοικοι είχαν καταφέρει από τις 10 το πρωί ως τις 6.30 το βράδυ που ξεκίνησε η σφαγή να φύγουν από το χωριό, να πάνε να κρυφτούν, παρόλο που είχαν βάλει φύλακες γύρω-γύρω από το χωριό οι Γερμανοί. Και μετά από 1 ώρα περίπου, δηλαδή από τις 6.30 ως τις 7.30 κράτησε η σφαγή το απόγευμα, έπρεπε οι Γερμανοί να ξεκινήσουν να επιστρέψουν στη Λιβαδιά πριν τους πάρει η νύχτα, γιατί φοβόντουσαν επιδρομές των ανταρτών. Αυτός είναι ο ένας λόγος, ότι υπήρχαν επιζώντες, ότι ζω δηλαδή κι εγώ, αλλιώς θα είχαν τελειώσει αυτό το απάνθρωπο έργο τους, που έχει όμως μια μεγάλη ιστορική σημασία, γιατί οι ίδιοι οι θύτες, ο Λάουτενμπαχ που ήταν ο αρχηγός τους εκείνη την ημέρα, έγραψε μια ψευδή αναφορά, ότι δηλαδή μπαίνοντας το πρωί στις 10 στο Δίστομο οι γερμανικές φάλαγγες, που ήταν από τη Λιβαδιά και από την Άμφισσα, ήταν δηλαδή εκατοντάδες Γερμανοί, από αυτούς οι 80 περίπου ήταν από τη Λιβαδιά. Και όταν μπαίνανε δηλαδή στον Δίστομο, στην είσοδο του χωριού, τους επιτέθηκαν από μέσα από το χωριό οι αντάρτες και διστομίτες και εκεί είχαν οι Γερμανοί ορισμένες απώλειες. Αλλά αυτό είναι τελείως ψέμα και ο στρατηγός στην Θεσσαλονίκη, που ήταν το νότιο διοικητήριο της γερμανικής στρατιάς, έλαβε αυτή την αναφορά, αλλά για καλή μας τύχη έλαβε και μία άλλη, γιατί ένας από τις μυστικές υπηρεσίες που ακολουθούσε αυτούς τους Γερμανούς έπρεπε να γράψει τη δική του αναφορά και έτσι έλαβε την άλλη μέρα ο στρατηγός στη Θεσσαλονίκη μία αναφορά που έλεγε λεπτομερώς τα γεγονότα και κατάλαβε αμέσως ότι η αναφορά του θήτη του λοχαγού Λάουτενμπαχ ήταν ψεύτικη και το έστειλε πίσω στον υπεύθυνο στη Λιβαδιά ότι πρόκειται για μία εν γνώση ψευδή αναφορά. Αυτό όμως έγινε λόγος και οι μεταπολεμικές γερμανικές κυβερνήσεις να μιλάνε για το Δίστομο ως πολεμικά γεγονότα στο πλαίσιο του πολέμου και όχι ως έγκλημα πολέμου. Προσπαθούσαν δηλαδή με κάθε τρόπο να αποκρύψουν την αλήθεια. Και αυτό με ανάγκασε εμένα να ξεκινήσω τη δεκαετία του 90 ένα μεγάλο αγώνα στη Γερμανία και δικαστικό αλλά και με διαλέξεις και προσωπικές εμφανίσεις σε συγκεντρώσεις στη Γερμανία που είχαμε μεγάλη επιτυχία. Κατά την αντίληψή μου, το Δίστομο είναι μία από τις τελευταίες στιγμές της θηριωδίας του ναζισμού στη χώρα μας. Έγινε στις 10 Ιουνίου του 1944, όταν ο άξονας, οι δυνάμεις του άξονα φαινόταν πια ότι θα ιτηθούν οριστικά από τις συμμαχικές δυνάμεις και η 10η Ιουνίου 1944 είναι καθοριστική ημερομηνία γιατί σηματοδοτεί αυτό ακριβώς που είπα, την συνειδητοποίηση δηλαδή των δυνάμεων του άξονα ότι ηττώνται πλέον, ότι τέλειωσε όλη αυτή η ιστορία για αυτούς. Για ποιον λόγο? Γιατί 4 μέρες πριν, στις 6 Ιουνίου του 1944, είχε γίνει η απόβαση στην Νορμανδία. Οπότε πια αφού τα αποβατικά σχήματα των συμμαχικών δυνάμεων πάτησαν την Ευρώπη, άρχισαν να σαρώνουν πλέον τις δυνάμεις του άξονα όπου κι αν τις συναντούσαν. Και δεν είναι άμυρο ότι την ίδια μέρα στις 10 Ιουνίου 1944 και τις ίδιες ώρες σε ένα άλλο σημείο της Ευρώπης, στην περιοχή της Αμιένης στην Γαλλία, στη βόρειο-ανατολική Γαλλία, κοντά στην πόλη Λιμόζ με τα περίφημα κρυσταλλά της, υπάρχει ένα χωριό που λέγεται Οραντούρ. Την ίδια μέρα λοιπόν
έκαψαν ολόκληρο το χωριό, το εκθεμελίωσαν και συγκέντρωσαν πάνω από 800 κατοίκους του, ανεξέλεκτα άνδρες, γυναίκες, παιδιά, μέσα στην καθολική εκκλησία του χωριού. Έριξαν μέσα μπάλες σανό και αέρια, αφού τις σφράγισαν τις πόρτες κτλ. Πέρασαν αέριο που χρησιμοποιούσαν στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως στα κρεματόρια και έβαλαν φωτιά. Λοιπόν, το Ραντούρ σήμερα βρίσκεται, δεν έχει ανοικοδομηθεί, έγινε η καινούργια πόλη σε ένα άλλο σημείο, λίγο πιο πέρα, και μένει σαν μνημείο φρίκης έτσι όπως την άφησαν στις 10 Ιουνίου του 1944 οι Ναζί. Και εκεί γιατί έγινε, γιατί την προηγούμενη ημέρα η ΜΑΚΙ, η Γαλλική Αντίσταση δηλαδή, είχε σκοτώσει έναν Γερμανό αξιωματικό ανάμεσα στο χωριό και στη Λιμόζ. Και σε αντίπεινα υποτίθεται, κάτι αντίστοιχο όπως εδώ δηλαδή, μα οι δυνάμεις των ανταρτών, είτε στη Γαλλία είτε στην Ελλάδα, αυτό το στόχο είχαν, να χτυπήσουν τον εχθρό, αυτόν που για 4 χρόνια μακέλευε τις ζωές των συμπατριωτών τους. Και αλίμονο αν δεν υπήρχε αντίσταση, θα ήμασταν ακόμα σκλάβοι. Λοιπόν, το ότι η αντίσταση έχει αποτελέσματα αντιπίνων είναι κάτι που προσμετριέται. Δηλαδή, εκείνοι που παίρνουν το βάρος των αντιστασιακών πράξεων ξέρουν ότι έχουν και ένα βάρος αντιπίνων πάνω τους. Έγινε μετά από το νότιο-ανατολικό δικητήριο των Γερμανών στη Λιβαδιά μια έρευνα και εξανάγκασαν τον διοικητή της Λιβαδιάς να τιμωρήσει τους 2 υπεύθυνους, που αυτό σήμαινε ότι ήξερε ότι είναι έγκλημα πολέμου, ότι έκανε κάτι δηλαδή εναντίον του διεθνές δικαίου. Αλλά η τιμωρία ήταν μια απλή μετάθεση και ο Λάουτενμπαχ που ανέφερα πριν, που ήταν ο κύριος υπεύθυνος για τη σφαγή, μετατέθηκε στο ανατολικό μέτωπο που ήθελε πολύ, γιατί ήθελε να κάνει βέβαια όπως όλη η στρατιωτική καριέρα, και σκοτώθηκε εκεί το Σεπτέμβριο του 1944. Και ο διοικητής της Λιβαδιάς, που ήταν αυτός που είχε δώσει τη μυστική εντολή τουλάχιστον να γίνει μια παραδειγματική σφαγή, έγινε μετά διοικητής του Τάγματος, που ήταν εκεί σε Βόρεια Αττική και Βιωτία και Θεσσαλία, και βρισκόταν κάπου κοντά στην Άρτα, που έπεσε θύμα μιας απόπειρας των ανταρτών και πέθανε στην Άρτα τέλη Αυγούστου του 1944. Οι 2 κύριοι υπεύθυνοι δηλαδή για τη σφαγή του Διστόμου σκοτώθηκαν ήδη το 1944 και έτσι δεν τιμωρήθηκε κανένας, γιατί οι Γερμανοί δεν κάνανε καμία δίκη για αυτό το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Όλα αυτά τα γεγονότα λοιπόν τα έχετε εκθέσει σε κάποια βιβλία που μας είπατε? Ναι, πέρσι δημοσιεύτηκε στα ελληνικά ένα βιβλίο με τον τίτλο «Πενθό για τη Γερμανία», που περιέχει πολλές από τις διαλέξεις που έκανα τα τελευταία 20 χρόνια στη Γερμανία, αλλά και στην Ελλάδα και στην Ελβετία, στα πανεπιστήμια, σε σχολεία, σε χώρους που είχαν καλέσει όλο τον πληθυσμό φίλοι μας στη Γερμανία για να τους ενημερώσω. Και έχει και τα ντοκουμέντα, τις αναφορές, τις ελαθασμένες και τις σωστές και όλες τις διαδικασίες. Έχει και την αναφορά που έκανε ο Ερυθρός Σταυρός, που δεν του επέτρεψαν παρά 9 μέρες μετά τη σφαγή να έρθει στο Δίστομο, δηλαδή οι βαριά τραυματίες που ίσως θα μπορούσαν ακόμα να έχουν σωθεί, δεν πρόλαβαν να σωθούν. Και έχει, και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, και το λόγο που έκανε ο πρόεδρος της Γερμανίας το 2014 στους Λινιάδες, που ζήτησε συγγνώμη και που ανέφερε ρητός ότι πρόκειται για εγκλήματα πολέμου, λέγοντας ότι ήρθανε στην Ελλάδα Γερμανοί υπό τις διαταγές ανεύθυνων φανατικών γραφειοκρατών από το Βερολίνο και έκαναν αποτρόπες σφαγές. Ήταν η πρώτη φορά που ένας Γερμανός πρόεδρος αναφέρονταν στα γεγονότα, υποστηρίζοντας την αληθινή εκδοχή που μέχρι τώρα στη Γερμανία αποσιωπόταν, πάντα υπό ανώτερη διαταγή. Λοιπόν, όλα αυτά είναι μέσα σε αυτό το βιβλίο και άλλες περιγραφές και νεότερες προσπάθειες που κάνανε οι Γερμανοί για συμφιλίωση, που ήταν άλλες σωστές και αποδοτικές, άλλες στο ίδιο πλαίσιο, δηλαδή να καλύψουν την αλήθεια και να μας εκβιάσουν κατά κάποιο τρόπο να κάνουμε μια συμφιλίωση που δεν θα ήταν αληθινή συμφιλίωση, γιατί όπως τονίζω εγώ επανειλημμένα, η αληθινή συμφιλίωση δεν μπορεί να γίνει παρά βάσει της ιστορικής αλήθειας. Κάθε άλλο είναι νέα υποδούλωση.
Εκτός από αυτό, έχετε γράψει όμως και τα διστομήτικα νέα. Όχι τα διστομήτικα. Τα διστομήτικα είναι ποίηματα που είχα γράψει εγώ πολύ μικρός, δηλαδή στα 25 μέχρι τα 30 μου χρόνια, που εκδόθηκαν όμως μία επιλογή από αυτά τα ποίηματα και τα ονόμασα τα διστομήτικα, γιατί είχαν στενή σχέση με τις παιδικές μου εμπειρίες το 1994, και που τώρα γίνεται, αυτή τη στιγμή είναι στο τυπογραφείο, γίνεται επανέκδοση, αλλά εμπλουτισμένη με άλλα ανέκδοτα ποίηματά μου στα ελληνικά, γιατί έχω γράψει και ποίηματα στα γερμανικά. Και σε αυτή τη συλλογή, τα διστομήτικα στη νέα έκδοση, συμπεριλαμβάνονται και καμιά 15 μεταφράσεις γερμανικών ποιημάτων, πολύ γνωστών γερμανικών ποιημάτων, που είχα μεταφράσει τις τελευταίες δεκαετίες στα ελληνικά για να τα κάνω γνωστά στους φίλους μου στην Ελλάδα. Γιατί γίνονται τότε αυτές οι θηριωδίες, οι τόσο άγριες θηριωδίες? Γιατί έχουν προηγηθεί κι άλλοι σκοτωμοί κι άλλες βιαιότητες και ομότητες των Γερμανών, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό. Ας πούμε, στα Καλάβρητα εκτέλεσαν όλον τον ανδρικό πληθυσμό από 14 χρονών και πάνω. Τους έστησαν δηλαδή σε ένα χωράφι και έβαλαν τα πολυβόλα και τους σκότωσαν. Δεν κάναν άλλα πράγματα όπως εδώ να ξεκυλιάζουν εγγύους και να σκοτώνουν ανήμπορους. Αυτό έγινε γιατί εκείνο που ήταν το πρώτο στο μέλημά τους, αφού έβλεπαν ότι καταραίει ο άξονας, ήταν να ανοίξουν τους δρόμους διαφυγής από την Ελλάδα προς τα Βαλκάνια, χωρίς οι αντάρτες να κατεβαίνουν να τους παρεμποδίζουν και να έχουν απώλειες. Και θεώρησαν ότι εάν χτυπήσουν σαν αντίπεινα χωριά που είναι δίπλα από σημεία που συμπλέχτηκαν με τους αντάρτες, οι χωρικοί, ο απλός ελληνικός πληθυσμός, θα παρακαλάει ή θα εμποδίζει τους αντάρτες να βρίσκονται μπροστά στην υποχώρησή τους. Αυτός ήταν ο στόχος τους. Γιατί ήθελαν να ανοίξουν δρόμο προς τη Ιουγκοσλαβία να φύγουν ανενόχλητοι. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω τη δική μου συμβολή με μια ποιητική πρόζα. Ο τίτλος είναι «Σε σε που με ταχύτητα περνάς προς την Αράχοβα». Φίλε, εσύ που διασχίζοντας τη γη της Βιωτίας προς τα δυτικά κινείσαι εποχούμενος για τη Σαράχοβα στην Κλαμπουριά, όταν θα προσεγγίζεις το αρχαίο εκείνο τρίστρατο όπου ο Λάιος πρώτος σηματοδότησε με το αίμα του χυμένο από του ειδίποδα τανίξερο χέρι, μάθε πως κι άλλοι νεκροί δολοφονημένοι από χέρι που ήξερε συντήρησαν τη ματωμένη οδοσήμανση στα μέσα του 20ου αιώνα μετά Χριστόν. Μείωσε ταχύτητα στα όρια του μαρτυρικού διστόμου και κοίτα δεξιά όπως ανεβαίνεις το κενοτάφιο της οικογένειας Λουκά Θεμιστοκλής Φουντούρη. Θα δεις έναν μαρμάρινο σταυρό με ένα γλυπτό ανοιξιάτικο στεφάνι από μαργαρίτες και τριαντάφυλλα που περικλείει ένα περιστέρι με ανοιχτά φτερά και στέρνο εκτεθειμένο, λες και ό,τι δέχτηκε του κυνηγού τη σφαίρα ενώ πετούσε. Στη μαρμαρόπλακα διαβάζεις «Οικογένεια Λουκάς Φουντούρη». Λουκάς, ετών 55, Φλωρού, ετών 50, Θεμιστοκλής, ετών 33, Ιωάννης, ετών 25, Όλγα, ετών 20, Παναγιώτα, ετών 14. Εφωνεύθησαν παρά των Γερμανών τη 16ου 44. Άκουσε φίλε, σε αυτό το κενοτάφιο βρίσκεται με έναν τρόπο η σύνοψη της τραγωδίας του διστόμου. Ο Θεμιστοκλής πιάστηκε όμηρος με άλλους 11 ξωμάχους από τους Γερμανούς σαν έφταναν στο δίστομο το Μαύρο Σάββατο στις 10 Ιουνίου 1944. Λίγο μετά σκοτώσανε την αδερφή του Παναγιώτα που αμέριμνη έβοσκε τα αρνιά της στο βριόρεμα. Όσο βαστούσε η μέρα, μέσα στο χωριό μακέλεψαν οι Ούνοι νέους, γέρους, νήπια, ζώα και ό,τι ζωντανό, ανάμεσό τους το Θεμιστοκλή και τον πατέρα του. Κίνησε η Φλωρού και η Όλγα η κόρη της με 2 μουλάρια, σαν μάθανε τα μαύρα νέα, να φέρουνε τη σκοτωμένη Παναγιώτα τους. Φορτώσανε το πτώμα της και επιστρέφοντας απάντησαν το θάνατο να φεύγει για τη λιβαδιά συντεταγμένος. Ήταν από τα τελευταία θύματα. Απόμειναν στις γράνες της δημοσιάς μαζί με τα μουλάρια τους και την νεκρή τους, θερισμένες από τα πολυβόλα. Γι' αυτό σου λέω φίλε, σταμάτα μια φορά σε αυτό το κενοτάφιο της μνήμης. Άφησε ένα αγριολούλουδο για τους 218 μπακελεμένους του διστόμου
και συνέχισε: «Δρέψε την ευτυχία της ειρηνικής ζωής μας στην Αράχοβα τη νύχτα. Περνώντας από του Καραϊσκάκη το άγαλμα, δείξε του πώς θυμάσαι, κλείνοντας πονηρά το μάτι σου». Ιουνίου του 1944, η σφαγή του Διστόμου. Ένα από τα πιο αποτρόπαια εγκλήματα των Ναζί στην κατεχόμενη Ελλάδα. Η σφαγή του Διστόμου παραμένει ένα έγκλημα χωρίς τιμωρία. Όμως η ιστορία δεν πρέπει να ξεχαστεί.